Όχι ρε φίλε, πάλι μαλώνουνε. Γενικά οι συγκρούσεις ανήκουν στην καθημερινότητά μας ακόμη και στις πιο μικρές ηλικίες. Δεν μπορούμε όμως να τις αποτρέψουμε, παρά μόνο μπορούμε να τις προλάβουμε πριν οξυνθούν και να τους δείξουμε ένα διαφορετικό τρόπο επίλυσης χωρίς βία. Είμαστε η ομάδα της Διασχολικής Διαμεσολάβησης του 2ου Γυμνασίου Βέρειας και θα θέλαμε να δείξουμε στους μικρότερους μαθητές πως και αυτοί μπορούν να λύνουν τις διαφωνίες τους μόνοι τους πολύ απλά και εύκολα. Και φυσικά αυτό θα γίνει με τα βήματα της διαμεσολάβησης. Η αρχή έγινε στα δύο όμορα δημοτικά σχολεία, το 8ο. Και το 5ο. Και μαντέψτε ποιος θα καθαρίσει για να μπορέσουμε να βάψουμε. Μαρία, τι σου έχω. Κύριε, συνεχίστε να είστε άρρης. Και τώρα μετράμε για σωστές αποστάσεις και δημιουργούμε το σχήμα των βημάτων της διαμεσολάβησης. Να βάλω ένα στην αρχή και ένα εκεί. Και τώρα είναι ώρα για βάψουμε. Όποιος έκανε... Μα που ήρθα σε αυτό το σχολείο τώρα το λένε Αναστάση. Είναι very cool. Πάλι δεν κατάλαβε. Όχι, εντάξει, γιατί ακόμα δεν είναι. Ένσταση! Κατά να κατέψω. Να μην λιγαστείτε. Σου το λερώθηκα. Ωραία, Κοσμανό. Έχει πάρα πολύ δουλειά. Έτσι μου δείχνεις, έτσι μου δείχνεις. Χαίρεσαι με λέει. Πολύ κουραστήκαμε. Α, έχεις δίκιο. Εγώ κουράστηκα πάρα πολύ. Αλλά δεν πας να κάνεις και το σχεδιάκι να τελειώνουμε. Πάλι εγώ αυτό Έτσι θα κάνεις πιο ωραία. Ναι, δεν θέλω. Όχι, όχι, θα πας εσύ. Να κάτσω εγώ να κάνω τα... Άντε καλά, θα πάω. Ακολούθησε ένα βιωματικό παιχνίδι γνωριμίας. Ένα quiz συναισθημάτων. Είναι ένα. Είναι καμένο. Λίγο... Ναι, μπράβο. Δεν πειράζει, Δημήτρη, συναισθημάτων. Και το βιωματικό παιχνίδι με τίτλο Μπορούμε όλοι να κερδίσουμε. Σαρακές 3. Οι μαθητές της διαμεσολάβησης παρουσίασαν ένα μικρό δρόμενο σύγκρουσης. Γιατί δεν με ρωτάς εδώ για να πάρει τα πράγματα που να με ρωτήσεις. Το έχεις κάνει και σε όλη την τάξη αυτό το πράγμα. Εσύ φταίς και προσπαθείς να πεις και δικαιολογίες τώρα. Το δρόμενο αυτό μας οδήγησε στα βήματα της διαμεσολάβησης. Εξηγήσαμε στους μικρούς μας φίλους ότι στο πρώτο βήμα περιγράφει το περιστατικό. Στο δεύτερο εκφράζουν τα συναισθήματα που τους προκάλεσε το γεγονός. Στο τρίτο βήμα προτείνουν μια λύση. Και στο τέταρτο συμφωνούν σε μια απόφαση. Και επίσης και εγώ δεν ήθελα κάποιος να πάρει την δούλη. Σειρά τους τώρα. Θα αντιμετωπίσουν και θα λύσουν δικές τους συγκρούσεις. Συμφωνώ και έχω καταλάβει το λάθος που έκανα. Οπότε συμφωνούμε. Έχουμε συμφωνία. Ωραία, τι θέλετε να γίνει από εδώ και πέρα? Τι θα γίνει? Να μην τους μπρώνουμε στην περιοχή. Μπράβο! Ωραία, τέλεια! Πάρα πολύ. Βάψαμε, Λερωθήκαμε, τρέξαμε, υδρώσαμε, κουραστήκαμε γελάσαμε και μάθαμε τα απλά βήματα της διαμεσολάβησης. Τα βήματα αυτά προάγουν την ενεργητική ακρόαση και την ουσιαστική συζήτηση, την έκφραση των συναισθημάτων τους και την ενσυναίσθηση. Μαθαίνουν να διαπραγματεύονται ήρεμα και ψύχρεμα,
να επικοινωνούν τις ιδέες τους, να συμβιβάζονται και να κλείνουν μια συμφωνία. Ωραία, μπράβο. Βλέπω κόλλος. Θα τα πετάξουμε αυτά, παιδιά. Εκεί πέρα. Και αφού συμφωνήσαμε ότι διαφωνούμε, τους αποχαιρετήσαμε.